8 τερματοφύλακας, 7 μέσα. Μία είναι 3 πίσω. Έτοιμος είναι. Δεν νικείται καθόλου. Σούτα. Τρέξε ρε! Όχι! Ρεφερί, το παιδάκι κοίτα λίγο. Τώρα αρχίσαμε, Βαγγέλη. Τώρα αρχίσαμε, Βαγγέλη, ναι. Ναι, το βρήκα μέτρο. Τελείωσα σε τη φάση, Ναι, ναι, εντάξει. Κωνσταντίνε, ζήτα μπάλα. Μπροστά πάει πάλι. Μπροστά πάει, Διώξε πάνω. Έλα. Έλα Βασίλη. Μπροστά, Βασίλη. ωραία, πάμε. Έλα Γιάννη. Έλα Κωνσταντίνε. Μπράβο πάνω. Παίξτε στους κόλους βγαίνει. Δεν καταλάβανε τα παιδιά μου, ωραία, βρήκε τη γραμμή, είδανε, σου λέει γραμμή αυτή. Έχει αγχωθεί ο πληκτρινάδος φάουλ. Έπρεπε να τους το πούνε. Και τώρα τι τα πέρασε τα παιδιά. Δώσ' την μπάλα σου μπλε, δώσ' την μπάλα σου μπλε. Ας την μπάλα, Κώστα, Κώστα. Γιάννη, δώσ' το τέρμα την μπάλα, δώσ' τη, δώσ' τη. Άντε ρε ρέφερ, εξήγησε τους παιδιά είναι ρε γαμό το κερατός. Δεν ξέρουν οι μαθηματικά να κάνουν, δεν ξέρουν να δώσουν την μπάλα. Ρε Βασίλη. Μπράβο Βασίλη.